Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε σε αυτήν την πτήση της Swiss Star Alliance. Σε λίγο θα σας δώσουμε ορισμένες σημαντικές οδηγίες για την ασφάλειά σας μέσα στο αεροσκάφος. Σας παρακαλούμε να τις παρακολουθήσετε προσεκτικά. Περισσότερες πληροφορίες για την ασφάλεια κατά τη διάρκεια της πτήσης μπορείτε να βρείτε στην κάρτα η οποία βρίσκεται στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε τώρα ότι όλες οι ηλεκτρονικές συσκευές και κυρίως τα κινητά σας τηλέφωνα είναι κλειστά. Οι χειραποσκευές σας θα πρέπει να είναι με ασφάλεια τοποθετημένες είτε στους αποθηκευτικούς χώρους πάνω από τη θέση σας, είτε κάτω από το μπροστινό σας κάθισμα. Για λόγους ασφαλείας δεν επιτρέπεται η τοποθέτηση αποσκευών πάνω στα καθίσματα, κοντά στις εξόδους κινδύνου και στις διαχωριστικές σειρές του αεροσκάφους. Το κάπνισμα δεν επιτρέπεται σε αυτήν την πτήση. Το κάπνισμα απαγορεύεται αυστηρά τόσο στην καμπίνα επιβατών όσο και στις τουαλέτες. Καθώς μπορεί κατά τη διάρκεια της πτήσης να σημειωθούν ξαφνικές αναταράξεις, για τη δική σας ασφάλεια είστε υποχρεωμένοι να έχετε τη ζώνη του καθίσματός σας δεμένη όταν κάθεστε. Το πλήρωμα είναι στη διάθεσή σας για να απαντήσει σε οποιασδήποτε ερωτήσεις και σας εύχεται μια ευχάριστη πτήση.